Να πάμε λίγο στα πολιτικά, αν συμφωνείτε. Ακούγονται τις τελευταίες μέρες, ακούγεται μάλλον στην Ελλάδα, η λέξη αποστασία. Το σχολείο σας. Όχι, δεν υπάρχει αποστασία. Το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης έκανε μια πολιτική παρέμβαση, ζητώντας τους βουλευτές της κυβερνητικής πλειοψηφίας να διαφοροποιήσουν τη στάση τους και να ενεργήσουν διαφορετικά από ό,τι η ηγεσία επιλέγει. Αλλά αυτό δεν είναι αποστασία. Βεβαίως και ο τρόπος με τον οποίο έγινε αυτή η πρόταση από τη μεριά της αξιωματικής αντιπολίτευσης δεν ήταν ορθός, αλλά σε καμία περίπτωση αποστασία. Τα λεγόμενα περί αποστασίας οδηγούν σε άλλους συνειρμούς και ουσιαστικά όταν αναδεικνύεται μια τέτοια πολιτική πρακτική με την οποία διαφωνώ από τη μεριά της αξιωματικής αντιπολίτευσης ως αποστασία, τότε εξ αντικειμένου και πέρα από προθέσεις διαμορφώνεται κλίμα για πραγματική ρευστοποίηση της πολιτικής ζωής. Της πολιτικής ζωής, μάλιστα. Είναι ανοιχτός, κύριε Πρόεδρε, ο Φώτης Κουβέλης στο μέλλον, αν οι εξελίξεις το φέρουν έτσι, ώστε να συμμετάσχει με τη Δημοκρατική Αριστερά σε μια κυβέρνηση της αριστεράς? Κύριε Ταλαμάγκα, η Ελλάδα έχει εγκαταλείψει τις μονοκομματικές κυβερνήσεις, η ίδια η ζωή έχει εγκαταλείψει αυτές τις κυβερνήσεις και χρειάζονται στη χώρα μας κυβερνήσεις συνεργασίας. Και εμείς το αποδείξαμε αυτό ως αναγκαιότητα τον Ιούλιο του 2012. Αλλά οι κυβερνήσεις συνεργασίας πρέπει να είναι ουσιαστικά συνεργατικές κυβερνήσεις, έτσι ώστε να μην έχουμε ούτε μονοκομματικές συμπεριφορές, αλλά και αυτό που παράγει η συνεργατική κυβέρνηση, η όποια συνεργατική κυβέρνηση, να αντανακλά στην ασκούμενη πολιτική. Δηλαδή, να γίνεται κτήμα της ελληνικής κοινωνίας, αλλά και του αποτελέσματος που επιδιώκει η χώρα. Άρα δεν το απορρίπτεται. Βεβαίως.